Η Άρτεμις έχει 3 αυτοκόλλητα και εγώ της έδωσα άλλο ένα. Πόσα αυτοκόλλητα έχει συνολικά η Άρτεμις? Ο Κωστής έχει 2 αχλάδια και ο Παύλος του δίνει άλλα 2. Και πόσο μας κάνει συνολικά? Εγώ έχω 3 μήλα και ο Μιχαήλ μου δίνει άλλα 2. Πόσα έχω τώρα? Ο Κωνσταντίνος έχει 3 λουλούδια και εγώ του δίνω άλλο 1. Πόσο κάνουν συνολικά? Ο Κωνσταντίνος, εγώ έχω 4 λουλούδια και ο Κωνσταντίνος μου δίνει κανένα. Πόσα έχω συνολικά? Created using Powtoon.